Γιατί αν κρίνω οι άλλοι έχουν 160, τους 100 γνωρίζουμε πώς τους βρήκανε, εμείς έχουμε 60, άρα είμαστε εκεί που πρέπει να είμαστε. Λοιπόν, θα τους αναγνώσω όμως έναν-έναν. Ευκαιρία είναι, τους περισσότερους ξέρετε, αν δεν τους ξέρετε δεν ξέρω αν θα θέλουν. Κάποιοι είμαστε και λίγο, δεν είμαστε τόσο τέλος πάντων εξωστρεφείς. Κάποιοι μπορεί να μην θέλουν να ανεβούν στο βήμα, εγώ θα τους φωνάξω, κάποιοι μπορεί να μην παρίστανται κιόλας. Θα ξεκινήσω αλφαβητικά, θα ξεκινήσω έτσι όπως είναι στο φυλάδι. Στο φυλάδι υπάρχουν εδώ. Μου είπαν, οι περισσότεροι πελάτες μου είπαν, Γιώργο, πρέπει να αγοράσουμε και γυαλιά από το μαγαζί σου για να διαβάσουμε το φυλάδι. Λέω, τι να κάνουμε, ρε παιδιά. Όσοι είναι εδώ να ανεβούμε πάνω. Ό,τι θέλουνε, Άγγελε, ό,τι θέλουνε. Λοιπόν, Αντωνίου Χρήστος. Αυγέρη Κατερίνη. Θα ανεβαίνετε, άμα ανεβαίνετε, να περιμένετε να βγούμε και φωτογραφίες. Λατρεύω τις φωτογραφίες. Δεν πρέπει να σας αργήσουμε ούτως ή άλλως, παρανόμως καταλαμβάνουμε τον δρόμο. Αυγέρη Κατερίνη. Γιαννακίδης Κωνσταντίνος. Παιδιά, πάρτε ένα φυλάδι υποψήφι για να... Έχουμε βίντεο, γράφετε, παιδιά, μην αγχώνεστε. Δημάδης Δημήτριος, άλλος Τάκης. Παραλίγο να πω Δημάδης Σάκης. Δημόπουλος Ευάγγελος. Τιμιόπουλος Αντώνιος. Εδώ κύριε Αντώνη, εδώ ένα λεπτό. Καπόγλου Παύλος. Καρανίκα Ξανθήπη. Ξανθούλα. Καρολίδης Περικλής. Κουτσόλου Όλγα. Μίχος Στέργιος. Μουχταρόπουλος Διονύσιος. Μωυσίδου Αλεξάνδρα. Παράσχος Τέλειος. Πολυμένου Ευαγγελία. Πούλιος Γιάννης. Στανίτσας Γιώργιος. Τος Γιουτάνια. Τσιαπανίτης Ζουτήριος. Τσιλιμίκα Βρυσάνθη. Εκλογική περιφέρεια Πλατέως.
Καραβίδας Ευάγγελος. Καρανίκας Νικόλαος. Κοντοπού Αναστασία. Κωνσταντινίδης Γεώργιος. Έτσι. Μπουτζής Γρηγόριος. Πανταζοπούλου Τριανταφυλλιά. Παντσιόπουλος Νικόλαος. Παπαδοπούλου Μαρία. Εκλογική Περιφέρεια Αντιγονιδών. Χατζίδης Μινάς. Κατράνας Δημήτριος. Παπαϊωάννου Σωτήριος. Σιδηρόπουλος Δημήτριος. Εκλογική Περιφέρεια Μελίκης. Αντωνόπουλος Νίκος. Βλάχος Γεώργιος. Νεοκαστρίτη Χριστίνα. Έλα ρε πακετή. Πάνε πάμε. Πάμε τον παπά. Οικονομόπουλος Άγγελος. Παυλόπουλος Θωμάς. Χατζόπουλος Αντώνιος. Αλεξανδρόπουλος Αφανάσιος. Αλεξόπουλος Γεώργιος. Δημοτική Κοινότητα Αλεξάνδρειας. Αμβροσιάδης Αργύριος. Ασβεστάς Κωνσταντίνο. Κιτσοπούλου Ευαγγελία. Μεντεσίδου Αγάπη. Παπαδοπούλου Ελένη. Ρούπας Χρήστος. Μπάταλος Στέφανος. Πανταζοπούλου Ευαγγελία. Τσούκος Αντώνιος. Τοπική Κοινότητα Αράφου. Ροζαγλικίδης Ιωάννης. Τοπική Κοινότητα Κλειδίου. Λιώδη Ανδρονίκη. Τοπική Κοινότητα Κορυφής. Καλογερίδου Έλλη. Τοπική Κοινότητα Κυψέλης. Λακαζάς Δημήτριος. Τοπική Κοινότητα Λουτρού. Παλάρας Γρηγόριος. Τοπική Κοινότητα Νησίου. Παπαδοπούλου Μαρία.
Τοπική κοινότητα Ξεβασμένης, Καμτσιόπουλος Αριστίδης. Τοπική κοινότητα Πλατάνου, Καβαρδίνας Κωνσταντίνος. Ευχαριστούμε πολύ. She